Λοιπόν, αυτό όπως καταλαβαίνετε, συν το γεγονός ότι είχαμε μια τεράστια διαρροή κεφαλαίου. Σύμφωνα με τα επίσημα στοιχεία Τραπέζας της Ελλάδας, στη δεκαετία 2000-2009 βγήκαν στο εξωτερικό 252 δισεκατομμύρια ευρώ. Τα οποία πήγαν όχι για να φτιάξουν επιχειρήσεις στο εξωτερικό, τους γνωστούς αναπτυξιακούς νόμους ΣΥΜΙΔΙ, όπου επιδοτούσαν τη μετακίνηση εργοστασίων και παραγωγικών μονάδων από την Ελλάδα στη Βουλγαρία, στη Ρουμανία και αλλού. Και τους δίναμε και επιδότηση. Ο Λαναράς έτσι έφυγε από την Άουσα και πήγε έξω από τις κλωστοδρογίες και αφήσανε πίσω έρημα τα εργοστάσια και 45% ανεργία στην Άουσα, την παλιά βιομηχανική πόλη. Έτσι, από την εποχή των Οθωμανών είχε βιομηχανία, τουλάχιστον βιομηχανία της εποχής εκείνης. Και συντρίβεται βεβαίως μια ολόκληρη πόλη, μια ολόκληρη περιοχή. Τους επιδοτούσαμε για πάνω. Τους επιδοτούσαμε. Ενώ για παράδειγμα η Γαλλία, όταν θέλησε μεγάλες αμερικανικές πολυεθνικές να κλείσουν τα εργοστάσια τους και να απολύσουν τους εργαζόμενους για να πάνε κάπου αλλού, γιατί είχαν φθηνότερα μεροκάματα με καλύτερες ευκαιρίες, είπε το εξής η γαλλική κυβέρνηση. Είπε το εξής. Λέει, κοιτάξτε να δείτε, πολύ ευχαρίστως δικό σας το εργοστάσιο, πάτε το, αλλά θα με αποζημιώσετε με το σύνολο διευκολύνσεως που σας έχω κάνει, συν τα δάνεια που έχετε πάρει εδώ, επιδοτήσεις επιτοκίων, συν τις επιδοτήσεις που σας έχω δώσει, συν τις αποζημιώσεις που θα δεχτώ εγώ από το πλήγμα που θα δεχώ στην απασχόληση και όλα αυτά τα πράγματα. Φυσικό που καταλαβαίνετε, την επόμενη μέρα οι εταιρείες αυτές ανακοινώσαν ότι δεν κλείνουν τα εργοστάσια και συνεχίζουν τη δουλειά τους στη Γαλλία. Λοιπόν, θέλω να πω δηλαδή ότι πολύ απλά με τον πιάσει το Λαναρά, τον όποιο Λαναρά, λέω εγώ, και να το πει έλα εδώ. Σε επιδότησα να πάρει καινούργια μηχανήματα. Αν πηγαίνετε στα εργοστάσια, σα λέω ειλικρινά, τα εργοστάσια Λαναρά εκεί, ολοκαίνουργια μηχανήματα, μόλις εγκατεστημένα, με λεφτά επιδοτήσεων του ελληνικού κράτους και με επιδοτήσεις δανείων από το ελληνικό κράτος, εγκατεστημένα και οι εργάτες να κάνουν εργοστάσια, δεν ξέρουν τι κάνουν, κάνουν επίσης εργασίες για τους κάποιους απλήρωτους. Αν δεν το πιάσει, να το πει ένα δωρεμάκια. Θες να φύγεις, πολύ ωραία. Δικαίωμά σου. Επιχειρηματές, θες να κάνεις αλλού, βέβαια. Πλήρωσε και με τόπο υπερημερίας για όλα αυτά που σε έχω διευκολύνει να κάνεις ώστε να έχεις τα εργοστάσια σου στην Άουσα. Και μετά σηκωφύγε. Και βεβαίως το δεύτερο πράγμα που θα πρέπει να κάνει είναι έχω εγκατεστημένη παραγωγική ισχύ. Ωραία. Την παίρνω εγώ. Δίνω τη δυνατότητα στους εργάτες να τη δουλέψουν, γιατί ήταν και το επιστημονικό προσωπικό, δηλαδή οι διευθυντές κτλ. Είχαμε το πλήρες. Αυτό εγγυώμαι εγώ σαν κράτος απέναντι στους προμηθευτές και βάζω τα εργοστάσια που δουλεύουν. Για να μην μείνει άνεργος ο κόσμος και να έχει και προοπτική. Άλλωστε, μερίδιο αγορά στα εργοστάσια είχαν. Αυτή ήταν η πρόταση για παράδειγμα που έπρεπε να γίνει με τη βιομηχανία φωσφορικών λιπασμάτων στη Θεσσαλονίκη που την κλείσανε. Λοιπόν, έγινε από τα στελέχη της επιχείρησης η πρόταση αυτή. Δεν έγινε από το εργάτη, από τους εργάτες και τους συνδικαλιστές τους. Όχι, από τα στελέχη της επιχείρησης. Δώστε μας εμάς την παραγωγική μονάδα, σαν κολεκτίβα εργαζομένων. Σας το λέω έτσι, σαν μια κοινοπραξία των εργαζομένων. Εγγυηθείτε έναντι των προμηθευτών μας και των πιστωτών μας ότι εμείς θα λειτουργήσουμε και εμείς θα αξιοποιήσουμε το μερίδιο αγοράς με τον καλύτερο δυνατό τρόπο. Αυτό ήταν κερδοφόρες επιχειρήσεις. Και με δεδομένο μερίδιο αγοράς. Τίποτα από όλα αυτά. Καταστράφηκε το σύμπαν. Όλα αυτά, όπως καταλαβαίνετε, είχε αντίκρισμα στον κρατικό προπολογισμό χρέους. Όλα αυτά πληρώνονται με δάνεια. Συν το γεγονός ότι την τελευταία δεκαετία, 2000-2009, το συσσωρευμένο δημοσιονομικό έλλειμμα της χώρας, δηλαδή το έλλειμμα του κρατικού προπολογισμού από όπου πληρώνονται οι δημόσιοι υπάλληλοι και οι συντάξεις τους, έτσι, ήταν 16,8 δισεκατομμύρια. Αθρηστικά τη δεκαετία. Ένα προς ένα. Αν προσθέταμε όλα τα χρόνια, 16,8 βγαίνει στη δεκαετία. Το συσσωρευτικό αθρηστικό έλλειμμα. Γιατί στα 4 από τα 10 χρόνια είχαμε πλεόνασμα. 16,8 δισεκατομμύρια. Πόσα δανειστήκαμε για να καλύψουμε το έλλειμμα αυτό? Γιατί μας λένε ότι το μεγάλο πρόβλημα είναι το έλλειμμα του κράτους. Και άμα πάμε σε πρωτογενές πλεόνασμα, καθάρισα. Αρχίσει να μειώνεται το χρέος. Και άλλες τις ανοησίες που τους ακούει ο κόσμος που δεν ξέρει βεβαίως τι λέει εκείνη τη στιγμή. 16,8. Πόσο δανειστήκαμε για να καλύψουμε αυτό το πρωτογενές έλλειμμα των 16,8 δισεκατομμυρίων που είναι οι πραγματικές δανειακές ανάγκες του ελληνικού κράτους. Αυτό το κράτος που λίγος πολύ το ξέρουμε όλοι. Σε τι χάλια το έχουν διαμορφώσει. Και γιατί το κρατάνε σε αυτή τη λογική, μπορεί ο καθένας έχει τη δική του εξήγηση. Λοιπόν, 16,8. Πόσα δανειστήκαμε στη δεκαετία, αθρηστικά.
466 δισεκατομμύρια. Γιατί έπρεπε να πληρώσουμε 430 δισεκατομμύρια το υποχρεωλήσια μες στη δεκαετία. 92% του δανεισμού πηγαίνει σε υποχρεωλήσια. Και αυτό έλεγα από την αρχή ότι έχουμε ένα χρέος που δανειζόμαστε για να πληρώνουμε παλιότερα χρέη. Και όπως καταλαβαίνετε, το καθένα σας από εσάς έχει οικογένεια. Ή όσοι από εσάς έχει τύχει να είναι και επιχειρηματίες, μικροεπιχειρηματίες, εμποροί ή οτιδήποτε. Ξέρετε πολύ καλά ότι το νοικοκυριό ή η επιχείρηση που παίρνει στη λογική να δανείζεται για να πληρώνει χρέη είναι de facto υποχρεοκοπία, είτε το ξέρετε όχι, είτε βρίσκει δάνεια είτε δεν βρίσκει δάνεια. Δεν είναι δυνατόν μαθηματικά να βγεις από αυτό το φαύλο κύκλο της αναχρηματοδότησης του χρέους. Έτσι γίνεται και με την Ελλάδα. Έτσι ακριβώς γίνεται με την Ελλάδα. Έτσι λοιπόν, εμείς τελούμε υποχρεοκοπία πάνω από 10 χρόνια. Γιατί είμαστε υποχρεοκοπία πάνω από 10 χρόνια? Γιατί όταν μπήκαμε στο ευρώ έγινε το εξής. Χάσαμε το πλεονέκτημα της δραχμής. Και άρα της αναχρηματοδότησης του χρέους μας με δικό μας νόμισμα. Και έτσι το σύνολο του δημόσιου χρέους μετατράπηκε σε εξωτερικό, σε σκληρό νόμισμα. Άρα μη διαχειρίσιμο και μη βιώσιμο. Εξορισμό. Όσοι οικονομολόγοι που μας παρατηρούσαν με τα δεδομένα αυτά, ουρλιάζανε τότε. Λέγαμε, μπήκαν στην αντίστοιχη μέτρηση. Θα σκάσει το κανόνι. Θα σκάσει το κανόνι. Εμείς το περιμέναμε νωρίτερα το κανόνι, αλλά λόγω Ολυμπιακών αγώνων και της κερδοσκοπίας που γέννησε η Ολυμπιάδα, κράτησε στον αφρό περισσότερο το δημόσιο χρέος της χώρας, βεβαίως διωγγώνοντάς το τρομακτικά. Έτσι, ακόμη περισσότερο. Αυτό όμως τελείωσε με το παγκόσμιο κράχ. Μόλις έγινε το παγκόσμιο κράχ, κλείσανε οι αγορές, οι διεθνείς αγορές κεφαλαίου, όπου πουλάγαν ομόλογα, το ελληνικό κράτος που πουλάγε ομόλογα και παίρνε χρήματα. Και το Γενάρη του 2009, όταν η κυβέρνηση, όπως συνήθιζε, βγήκε στη διεθνή αγορά να πουλήσει ομόλογα, δεν αγόραζαν οι ξένοι επενδυτές. Δεν αγόραζαν, είχε προηγηθεί το κράχ και ήταν όλοι κουμπωμένοι. Και τότε η ελληνική κυβέρνηση, η κυβέρνηση Καραμανλή, έκανε το εξής. Έδωσε εντολή στα ασφαλιστικά ταμεία να αγοράζουν τα ομόλογα που δεν αγοράζαν οι ξένοι. Και δεύτερον, στις τράπεζες. Έκανε μια πολύ ωραία συμφωνία με τις τράπεζες εγχώριες. Έκανε το εξής. Θα σας δίνω εγώ τα ομόλογα, θα παίρνετε τα ομόλογα, θα τα πηγαίνουν τους εγγύηση στην Ευρωπαϊκή Κεντρική Τράπεζα, θα παίρνετε από εκεί λεφτά, ρευστό χρήμα, με 1% επιτόκιο και θα κερδίσετε από τα ομόλογα, την εξαγγείωση των ομολόγων, 5% επιτόκιο. Δηλαδή το 4% αυτό το κέρδος ραντιέριδων στις τράπεζες. Αυτό έγινε μέσα στο 2009. Επειδή όμως υπήρχε τρομακτική ανάγκη ρευστότητας, διότι μέσα στο 2009 για πρώτη φορά η ίσπραξη βεβαιωθέντων εσόδων του κρατικού προπολογισμού έπεσε στο 26%. Προσέξτε, όχι των προβλεπόμενων εσόδων του κρατικού προπολογισμού, των βεβαιωθέντων εσόδων του κρατικού προπολογισμού εισπράχθηκε μόλις στο 26%. Δημιούργησε ένα τεράστιο έλλειμμα. Αυτό όπως καταλαβαίνετε και οι δαπάνες ήταν αυξημένες λόγω της ύφεσης. Και όχι μόνο αυτό. Αλλά έπρεπε να πρικοδοτηθούν και οι τράπεζες. Γιατί τους ρίξαμε και 10 δισεκατομμύρια σε ρευστό χώρο για τις εγγύησεις που έδωσε η κυβέρνηση Καραμανλή. Το πρώτο πακέτο των 25-28 δισεκατομμυρίων που έδωσε η κυβέρνηση Καραμανλή, έτσι. Εκείνη την εποχή. Πού τα βρήκαμε τα λεφτά αυτά? Τα δανειστήκαμε. Έτσι φτάσαμε στο σημείο μόνο το 2009 να δανειστούμε 97 δισεκατομμύρια. Και να πληρώσουμε σε τοποκρεωλήσια 81 δισεκατομμύρια. Για να καταλάβουμε, οι κρατικές δαπάνες είναι 58 δισεκατομμύρια και τα προσδοκόμενα έσοδα του κρατικού προπολογισμού την εποχή εκείνη ήταν 50 δισεκατομμύρια. Μόνο για την τοποκρεωλήσια το 2009 πληρώσαμε 81 δισεκατομμύρια. Καταλαβαίνετε λοιπόν σε τι αδιέξοδο είχε βρεθεί η χώρα. Όμως μπορούσε να το χειριστεί. Να κάνει τι? Εφόσον τα ομόλογα που αποτελούσαν το 93% του δημόσιου χρέους έχουν εκδοθεί με ελληνικό δίκαιο, στη βάση του ελληνικού δικαίου, δηλαδή εθνικό δίκαιο, θα μπορούσε η κυβέρνηση να πει: κοιτάξτε να δείτε, λόγω φως μαζόρ είναι όρος του διεθνούς δικαίου που λέγεται ανώτερα βία ή κατάσταση ανάγκης λόγω της παγκόσμιας κρίσης, και αυτό είναι ο όρος state of necessity, λέγεται όρος του διεθνούς δικαίου, δεν μπορώ να σας πληρώσω, βρίσκομαι σε αδυναμία
πληρωμής και για να μην προχωρήσω σε αθέτηση πληρωμής, δηλαδή πάτε και κάνετε ό,τι νομίζετε τα ομόλογα, εγώ δεν πρέπει να σας πληρώσω, αυτό σημαίνει αθέτηση πληρωμής, καθίστε στο τραπέζι να δούμε τι λύση μπορούμε να βρούμε. Αυτή η προσέγγιση θα έδινε μια περίοδο χάριτος στην Ελλάδα. Δεν θα έγινε το πρόβλημα, αλλά τουλάχιστον θα το τραβούσε πίσω, έτσι ώστε να δούμε πώς το μεθοδεύουμε το πράγμα. Πώς το διαπραγματευόμαστε. Αν το κάνει αυτό η κυβέρνηση Καραμανλή, θα μπορούσε να το είχε κάνει και την επομένη της 4ης Οκτωβρίου του 2009 και η κυβέρνηση τωρινή. Αν το είχε κάνει αυτό, δύο πιθανές απαντήσεις θα υπήρχαν από τους δανειστές. Ή θα έλεγαν, εγώ δεν γουστάρω, ρε φίλε, εγώ θέλω να με πληρώσεις. Οπότε η κυβέρνηση όφιλε να πει: δεν μπορώ να σε πληρώσω με βάση το διεθνές δίκαιο, force majeure state of necessity. Οπότε τι θα κάνει ο δανειστής? Το μόνο που θα μπορούσε να κάνει ο δανειστής να έρθει στην Ελλάδα να προσφύγει στα ελληνικά δικαστήρια, γιατί προσέξτε, τα ομόλογα είναι με εθνικό δίκαιο, στα ελληνικά δικαστήρια εναντίον του ελληνικού δημοσίου. Και τότε όποιος χαζός επενδυτής δεν ήξερε και έκανε τέτοιο πράγμα, αφού τελείωνε, τελεσιδικούσε η απόφαση και πείτε ότι έβγαινε υπέρ του η απόφαση του ελληνικού δικαστηρίου, μετά από 40 τέρμα να καταλαβαίνετε πώς μπορούσε να τραβήξει αυτή η ιστορία, και εντωμεταξύ το κράτος δεν θα πληρώνει μέχρι να τελεσιδικήσει η ιστορία αυτή. Δεν σε πληρώνω μέχρι να τελεσιδικήσει. Έχω ένομο συμφέρον σε αυτή την ιστορία. Έτσι, φανταστείτε το ωφέλεια, το ότι θα σταματάγαμε για ένα μεγάλο χρονικό διάστημα να πληρώνουμε έστω μέχρι να τελεσιδικήσει. Και όταν λοιπόν θα είχε τελεσίδικα πάρει απόφαση ένα δικαστήριο στα δικαστήρια στην Ελλάδα και θα έλεγαν ναι, το ελληνικό δημόσιο οφείλει να πληρώσει και το ελληνικό δημόσιο δήλωνε αδυναμία να πληρώσει, διότι οφείλει να αναπτύξει την οικονομία, να δώσει τα χρήματα, τους πόρους που δεν χρειάζεται για να αναπτυχθεί η οικονομία γρήγορα, τότε θα έλεγε το ελληνικό δικαστήριο, κάποιος δικαστής που δεν ξέρει τι γίνεται και δεν ξέρει τι συμβαίνει, μπορεί να έλεγε στους δανειστές: πηγαίνετε, κάντε δίμευση στο ελληνικό δημόσιο. Και τότε θα έμπαινε μπροστά το ζήτημα της ασυλίας. Γιατί το ελληνικό κράτος, όπως όλα τα κράτη, έχουν πλήρη ασυλία έναντι των δανειστών τους, με βάση το διεθνές δίκαιο, λόγω άσκησης εθνικής κυριαρχίας. Γιατί ένα κράτος δεν μπορεί να αντιμετωπιστεί στα δημόσια αγαθά του, διότι αυτό θα είναι παραβίαση της εθνικής του κυριαρχίας. Αυτό το ξέρουν βέβαια όλοι οι δανειστές. Έτσι, δεν είναι χαζοί, είναι επενδυτικά κεφάλαια, τράπεζες ξέρουν πολύ καλά. Για να μην συμβεί αυτό, αν το κάνει βέβαια μονομερός η ελληνική κυβέρνηση αυτό το πράγμα, καταλαβαίνετε ότι θα υπήρχε σοβαρό πλήγμα στο ευρώ. Στη λεγόμενη αξιοπιστία και αυτές τις ανοησίες που ακούμε. Λοιπόν, για να μην γίνει αυτό λοιπόν, καλούν το Γενάρη-Φλεβάρι του 2009 στις Βρυξέλλες τις δύο ηγεσίες των δύο πολιτικών κομμάτων και τους λένε το εξής: από εδώ και μπρος θα σας κόψουμε τα πόδια αν πάρετε μονομερή μέτρα με βάση τις υπεράσπισης των συμφερόντων της χώρας σας. Με τίποτα δεν θα κάνει τίποτα. Αντίθετα, η κυβέρνηση που κατέρεε εκείνη την εποχή είναι η κυβέρνηση Καραμανλή. Είναι γνωστό τι γινόταν με 151 βουλευτές και ιστορίες που γινόταν όλα αυτά τα πράγματα. Θα τη διαδεχθεί τώρα άμεσα μια κυβέρνηση άλλη που θα έχει την κοινοβουλευτική πλειοψηφία να εφαρμόσει σχέδιο επίσημης, να τεθεί η Ελλάδα υπό επίσημο καθεστώς κυδαιμονίας. Αυτά που σας λέω δημοσιεύτηκαν στη Wall Street Journal, σε εκτενέστατο ρεπορτάζ, καρφώνοντας τους Ευρωπαίους οι Αμερικανοί το Σεπτέμβριο του 2011, συγγνώμη, από πριν λίγους μήνες, και το βουλώσαν οι Ευρωπαίοι. Δεν υπάρχει κουβέντα. Μάλιστα η Επιτροπή που σχεδίασε την υπαγωγή της χώρας στην Τρόικα, χαριτωμένα οι γραφειοκράτες των Βρυξελών την έλεγαν η Επιτροπή που δεν υπάρχει. The committee that does not exist. Έτσι χαριτωμένοι έχουν και χιούμορ οι άνθρωποι. Λοιπόν, αυτή λοιπόν σχεδίασε για να μην λοιπόν βρεθεί μια κυβέρνηση που κάτω από την πίεση του λαού ή των αναγκών της χώρας κάνει μονομερείς ενέργειες, τη δεσμεύουν με τη Δανειακή Σύμβαση. Με τη Σύμβαση Δανειακής Διευκόλυνσης, όπως σωστά λέτε. Γιατί δεν είναι μια τυπική Δανειακή Σύμβαση. Μια τυπική Δανειακή Σύμβαση είναι μου δίνεις τα λεφτά και πάω στην ευχή του Θεού και της Παναγίας. Αυτό δεν είναι. Δεν είναι έτσι. Η Σύμβαση Δανειακής Διευκόλυνσης είναι ακριβώς αυτό που λέει. Σε διευκολύνω να συνεχίσεις τις πληρωμές στις τράπεζές μου.